γεμάτος μυστήρια, ομορφιά, γοητεία, υπέροχες ιστορίες και φως, γεμάτος νύμφες που έπαιζαν στα δάση, στις πλαγιές, στις όχθες των ποταμών. Ανάμεσά τους οι νύμφες ωκεανίδες, οι κόρες του ωκεανού και της Τυφίος, που έτρεχαν και έπαιζαν στις αμμουδιές και στα λιβάδια, και ο ήχος από τα νερά των πηγών γινόταν ένα με τα δροσερά γέλια των κοριτσιών. Μαζί τους στον ίσιο πεδίο έπαιζε και η πανέμορφη Περσεφόνη. Η μορφιά της συγκίνησε τον Θεό του κάτω κόσμου, που θέλησε να την κάνει η βασίλισσά του. Ο Πλούτων, ο άρχον όλων των μεταλλευμάτων και όλου του πλούτου που κρύβει εις τα σπλάχνα της. Ένας όμορφος ναύχισος που είχε φυτρώσει στο πλούσιο λιβάδι τράβηξε την προσοχή των κοριτσιών. Σκέφτηκαν να το κόψουν και να στολίσουν το στεφάνι τους. Όμως ξαφνικά άνοιξε η γη και εμφανίστηκε μπροστά τους ο Πλούτος. Να ξεφύγει η κόρη ήταν αδύνατον. Την άρπαξε για να τη μεταφέρει στο βασιλιό του. Οι νύφες σκόρπισαν με πανικό.